Τα ταξίδια είναι περιπέτειες που γεμίζουν με όμορφες στιγμές στη ζωή μας. Πήρα την απόφαση να πουλήσω το αυτοκίνητό μου και να αγοράσω ένα minivan. Η επιλογή μου ήταν το Subaru Libero. Έχει μέγεθος σχεδόν ως ένα μικρό αυτοκίνητο, πράγμα που βολεύει στην κυκλοφορία και το παρκάρισμα. Στη συγκεκριμένη έκδοση ενεργοποιείς και απενεργοποιείς την τετρακίνηση με ένα κουμπί. Έτσι έχεις πρόσβαση και σε πιο δύσβατα μέρη αν χρειαστεί. Τέλος, έχει και μεγάλη ηλεκτρική ηλιορροφή, κάτι που είναι πολύ όμορφο να έχεις. Όλα αυτά σε ένα μοντέλο του 1998. Το van το αγόρασα σε άσχημη κατάσταση και λόγω παλαιότητας τα ανταλλακτικά είναι δυσέβρετα και ακριβά. Έτσι ξεκίνησα ένα νέο χόμπι. Αρχικά η πρώτη αλλαγή που έκανα στο van ήταν τα ελαστικά και η ευθυγράμμιση, η οποία δεν έγινε τελικά γιατί παρουσίαζε πρόβλημα το ζήτα και τα ακρόμπαρα. Επίσης είχαν χαλάσει οι βόλτες από τα δύο μπουλόνια και δεν μπορούσαν να ξαναβιδώσουν στις ζάντες. Πριν την πρώτη του βόλτα, στο βενζινάδικο ανακάλυψα ότι δεν υπήρχε τάπα βενζίνης. Κατά την άφιξη σε μία από τις παραλίες της Νέας Μάκρης ανέβαζε θερμοκρασία και πέταγε νερά από το ψυγείο. Ευτυχώς έφταιγε η λάθος τάπα ψυγείου που είχε βάλει ο προηγούμενος ιδιοκτήτης. Βρήκα την ιδανική τάπα πριν προκληθεί κάποια ζημιά και όλα καλά. Στο εσωτερικό του van έλειπαν οι πλατφωνιέρες που στεγάζουν τον φωτισμό. Εκεί χρησιμοποίησα το 3D printer μου και κατασκεύασα δύο πλατφωνιέρες, μία για μπροστά και μία για πίσω, έπειτα ποτηροθήκες και πρόσωψη για οθόνη. Το εσωτερικό του van ήταν σε άσχημη κατάσταση. Λόγω χρονολογίας υπήρχαν σχισίματα παντού στην ταπετσαρία και πολλά φθαρσίματα. Ξεκίνησα να λύνω όλο τον ουρανό του van και παρήγγειλα την ταπετσαρία που μου άρεσε. Επίσης επισκέβασα το σιρτάρι της ηλιορροφής. Η ικανοποίηση που πήρα από το αποτέλεσμα ήταν η απόλυτη επιβράβευση. Με περισσότερο θάρρος πλέον και χωρίς γνώσεις συνέχισα. Άρχισα τα βαψίματα, βρήκα τάπα βενζίνης και πίσω καθίσματα που έλειπαν. Πρόσθεσα φημές στα τζάμια και συνέχισα τα βαψίματα. Πρόσθεσα LED λάμπες στο εσωτερικό, στα εξωτερικά προβολάκια και φώτα. Μια μέρα κατεβάζοντας το τζάμι του οδηγού χάλασε το σύστημα και έμεινε το τζάμι κάτω. Βρήκα ανταλλακτικό και το πρόβλημα που καταστάθηκε. Άρχισαν οι μηχανικές επισκευές. Πρώτη επισκευή, το θέμα με το τρίξιμο του τιμονιού. Υπήρχε θέμα στη βίδα που κράταγε τα ισόμπαρα. Αλλάξαμε φούσκες, μπιλιοφόρους και ζαμφόρ. Βάλαμε καινούρια μπουζοκαλώδια και μπουζί. Λύθηκε το θέμα που προκαλούσε η βραχικύκλωση. Επισκευάσαμε το σύστημα τετρακίνησης. Αλλάξαμε τη λάθος καλωδίωση που είχε στις πιέσεις. Αλλαγή σε λάδια φίλτρα και τέλος το προστατευτικό μέταλλο που χτύπαγε στην εξάτμιση. Τώρα πάει τάπα.